Πατρέ, ας το κάνουμε, ας παντρευτούμε. Θανάση, σε παρακαλώ, με στριμώχνεις. Ήταν σε μια στιγμή τρέλα και απλά διατύπωσα τη σκέψη μου φωναχτά στη μαμά σου. Ευτυχώς είναι όμως ήταν πιο λογική. Ώστε αυτή σου άλλαξε τα μυαλά. Θα δεις τι έχει να πάθει, θα μου το πληρώσει πολύ ακριβά αυτό. Περίμενε, ρε παιδί μου, περίμενε ένα λεπτό να παρεξηγήσεις με, δεν ανακατεύτηκε η γυναίκα. Ίσα-ίσα που με αφήσε να πάρω την απόφαση μόνος μου. Με λογική όμως, όχι παρορμητικά. Άρα να φταίξεις εκείνη τώρα. Πας να την καλύψεις, δεν μασάω. Αφού με μισεί, θα φύγω από το σπίτι. Δεν θα με ξαναδεί ποτέ στη ζωή της. Στο διάολο, μα πάτε όλοι. Σαντάει, περίμενε, ρε παιδί μου, με έκανε τις βλακίες τώρα. Τι λέει αυτή, ρε μαμά. Ποιού να μπορεί να πάει μαζί της και πού να πάει. Μην παρεξηγήσε με. Ρε κυρία μου, σας παρακαλώ, πιείτε λίγο καφέ. Όχι, δεν θέλω καφέ. Θέλω. Πρέπει να πάρω τον αίμα. Το αίμα μου πίσω από την νικηφορέλα. Κύριε, ένα λεπτό. Πιείτε λίγο καφέ και μετά πάμε. Λίγο καφέ. Θέλει να πάρει τον Αντρέα για να τη βγει στον παπά με τη Βραζιλιάνα. Μην την παρεξηγήσει, αγαπούλα μου. Είναι μεθυσμένη, δεν ξέρει ούτε τι κάνει ούτε τι λέει. Εσύ θα τον πείσει. Πες του να έρθει μαζί μου. Έλα, δανάη μου, πες του. Εγώ. Αμέσως. Σκάσε. Και πιες καφέ. Αντρέα, εκβιάζεις με. Εσύ. Συνέλθε, σε παρακαλώ. Δεν είναι εκβιασμός, Έλενα. Ξεκαθαρίζω απλά ότι οι αντοχές μου τελειώσαν. Ξέρω με κάποιος να σου το ζητώ τόσες φορές. Χάνει την αξία του. Οπότε σου να το κάνεις μετά ένα σαν μέσο αποθυμένο στο τέλος. Σε παρακαλώ, έλα να το συζητήσουμε λογικά. Λογικά, εσύ συζητούσαμε τόσων καιρών και να που εφτάσαμε. Λοιπόν, τέλος. Αύριο μαζεύεις τα πράγματα σου και έρχεσαι εδώ. Να μείνεις μαζί μου για πάντα. Αλλιώς τέρμα. Τέρμα. Και παντρεύκεσαι τη Δανάη. Ακριβώς. Γιατί αγαπάς την. Τι αισθάνεσαι για τον Νικοβέλλα. Ερωτικά τίποτα απολύτως. Τίποτε, α. Είναι δίστασες όμως να κάνεις έρωτα μαζί της παλιά. Εσύ το είπες. Ήταν που αντίδραση. Γιατί ήμασταν χωρισμένοι, Έλενα. Γιατί θυμάσαι καλά, εγκατέλειψες με. Εντάξει, γιατί έμεινες έγκυο και έπρεπε να μου το κρύψεις. Άντε, μην τα θυμούμε τώρα ένα. Και εξάλλου, εγώ μπορεί να μην αισθάνομαι τίποτε ερωτικό για τη Δανάη. Τι είναι όμως αισθάνεται. Και το σίγουρο είναι ότι μαζί της θα περνώ καλά και θα είμαι ήρεμος. Ενώ ο παπάς της Αθηνάς πρέπει να βαδίσω. Έλα κύριε Γιώργο. Έχεις κανένα νέο με τη μάμα μου. Τίποτε κόρη μου, τίποτε. Άφαντη. Και ανησυχώ πολλά. Ούτε εσύ, α. Ξέρεις, σκέφτομαι να πω στην Κρήτη να την ψάξω. Εκτός κι αν την πιέσεις στην Αθήνα εσύ. Πού είσαι? Δουλειά? Τότε να σε αφήσω και να κάνεις τη δουλειά σου. Ναι. Τηλέφωνα μου μετά να συνεννοηθούμε. Ναι. Γεια σου, μάνα μου, γεια σου. Προσπαθείς να με πείσεις ότι θα επαντρεύκεσαι τη Δανάη μόνο και μόνο για να τελειώσεις μαζί μου οριστικά. Ναι, εννοώ το. Και στο κάτω-κάτω ποιος ξέρει. Ο γάμος σε ζαριά. Αλλά το θέμα μας τώρα, Έλενα, δεν είναι τι θα έκανα εγώ για να σε ξεπεράσω. Εγώ θα μπορούσα να πάω στο Λονδίνο για πάντα. Εμείς τι κάνουμε. Λοιπόν, ακούω. Αν το έκανε ένα άλλος. Αν μου έκανε ένα άλλος τούτο το πράγμα, μα το Θεό θα είχα ήδη φύγει. Εκβιασμούς δεν σηκώνω. Ωραία. Αφού το αποφάσισες, εμείς σε τελειώσαμε. Τελειώσαμε. Άντρα μου, για 20 μέρες του το πράγμα. Για την ακρίβεια 17, γιατί 17 μέρες έμειναν ώσπου να ξαναπετάσει ο Λούκας. Τόσο πολλά να αντέχεις. Πρέπει για μια φορά στη ζωή σου να κάνεις κάτι που θα ευχαριστήσει εμένα, Λένα. Τούτο με τη μάμα μου επέρασε ένα παρατήρητο, όπως και πολλά άλλα. Νιώθω κορόιδο, το καταλαβαίνεις. Λοιπόν δεν υποχωρώ δάμε. Και τούτο γιατί δεν θα κάνεις το βήμα. Προσπαθείς να κερδίσεις χρόνο. Και τούτος ο χρόνος είναι υπέρ του Λούκα. Και εγώ απλώς χάνω τη ζωή μου. Τέλος. Να το σκεφτώ και να σου απαντήσω.
Πέφτει. Πώς είναι να ζήσουμε στον το αγόρι, είσαστε σοβαροί. Κοτσίνο. Όχι. Όχι, Αντρέ, μ' αρέσει. Βασικά, εγώ έχω άλλη εικόνα. Νομίζω πρέπει να είναι πιο χάι, πιο πονηρό. Το κότσινο νόμιο πριάζει. Να σας πω, αν κάθετε χωρίς το ξενοδοχό. Πάντως, να μην είμαι σίγουρος ότι πρέπει να πει το κρεβάτι. Και πρέπει να είναι υπερυψωμένο για να ξεχωρίζει από το υπόλοιπο χώρο. Δεν πειράζει. Τέλειο κρεβάτι, δαμέ και μπανιέρα. Μια τέλεια μπανιέρα να πει τα ρεφιλέσια. Να μην πάνε και να χωρεί όλο το σπίτι. Θα κάνει την τουαλέτα να ριχώσουμε, αλλά μπορούμε να έχουμε την μπανιέρα με γυψοσανίδα. Είναι έτσι το περίπτωρο να τις ανέρχουμε. Ρε, είσαι σοβαρή, ρε. Πώς είναι να γίνει το τάχουρι σπίτι. Και πραγματικά θεωρώ ότι άμα διαμορφωθεί το χώρο δεν θα αναγνωρίζεται. Ας είπε, μπορώ να σου πω ότι είναι εύκολο. Εναλλάξουμε καλό. Εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα. Και πώς είναι να φέρω την αρένα να σας άσεις. Είστε καλά, έχω και το μωρό. Σούπερ, φιλέ. Ώσπου να γεννήσει, να ξεπεταχτεί το μωρό. Ζήσε μάιμου να πας στη Βίλη. Θέλεις τουλάχιστον 2 χρόνια. 2 χρόνια, περίπου. Μέχρι τότε, φίλε μου, θα είσαι οικονομικά δυνατός και πρέπει να σου πω ότι θωρώσαι σε μια βίλα τεράστια με πισίνα. Στάνταρ. Μες σου πω ότι η Αθήνα μπορεί να ενθουσιαστεί με τον το στυλ. Δεν πάει να ξαναγεννηθείτε τα μέσα, δεν μου παρέτει. Αλίμον, το συζητώ. Αν γυρίσει η Αθήνα, βέβαια, έτσι. Τι εννοείς? Δηλαδή να το ξεγράψω. Έλα, έλα στο θέμα μας, φράτε. Λοιπόν, Παυλίτο, θα σου το κάνουμε μία κούκλα τα μέσα. Θα είναι πολλά ροκ, ρε, ενώ σου τερκάζει. Είμαι εγώ ροκ. Είσαι φίλε μου. Και πολλά, μάλιστα, να κρύφκεις το. Λοιπόν, θα κλείσουμε. Θα σου λόγω αυτά λεφτά, να κλείσεις τις πογιατζίες. Όχι. Άστο. Να το κάνω μόνος μου. Λοιπόν, ωραία. Τότε πογιατίζουμε και τρεις μαζί, φίλε. Μέσα, εννοείται. Αύριο. Αύριο. Έρχεται, ρε, έρχεται. Μαρία, τι έγινε, τι είπατε? Δεν ξέρω, έκλαιε πολλά, λιποθύμησε. Ελά, λέμε ότι έκαμε στις πρότασεις γάμου και μετά μετάγνωσε στο. Θέλει να αυτοκτονήσει, τρόμαξα. Δανάη, έλα ρε αγαπή μου, είναι σοβαρά πράγματα τούτα. Τι είπατες? Είναι σοβαρά αυτά που κάνεις εσύ. Είσαι σοβαρός εσύ. Μπορεί να μην ήταν πρόθεσή σου να με χρησιμοποιήσεις. Αλλά στην τελική αυτό έκανες. Συγγνώμη. Αφού ξέρεις ότι μοιάζομαι σε Δανάη. Κοίτα, αν πιστεύεις ότι έφτεξα, βάρτα με μένα, μην κάνεις κακό στον εαυτό σου, κάνε σε μένα. Λοιπόν, υποσχέθημαι ότι δεν θα ξανακάνεις τέτοιες σκέψεις. Έλα, πάμε να σε πάρω σπίτι. Έλα, σήκω. Σε μένα δεν πάω πουθενά. Θέλω να πεθάνω. Κάμε κάτι, εννοείται, φοβούμαι. Τίποτε. Ρωτώ σε, είπες τίποτε? Νομίζω πως ναι και ας μην το παραδέχεται ούτε σε μένα. Ωραία, λοιπόν, σήκω να σου πάρω νοσοκομείο τώρα. Σήκω. Όχι. Παράτα με, δεν πάω πουθενά. Δεν πήρα τίποτα. Ακόμη, θα πάρω όμως. Το βράδυ, αύριο, την άλλη εβδομάδα. Θέλω να πεθάνω, το καταλαβαίνεις? Να φύγω. Να είσαι μαζί της. Έχω φρονιστήρια και να έχω πρόβλημα με η μαμά μου. Ναι, πήγαινε, κάνε τη δουλειά σου, μην ανησυχείς. Λέω, okay. Ευχαριστώ. Γιατί τα κάνεις σου τα ουλά? Εσύ γιατί πέσεις μαζί μου? Έχεις δίκιο. Το μη φορά έχεις δίκιο. Αλλά αν είχα τέτοια πρόθεση.
Θες να κάνουμε μια συμφωνία να μυθιστικό. Τι. Πάμε να σε πάρω σπίτι και αύριο να είσαι πιο ήρεμη να κάτσουμε να κάνουμε μια συζήτηση. Να συζητήσεις σοβαρή να μυθιστικό για μας. Θέλεις. Δεν περίμενα να σε προδάμε. Ξέρω το, συγγνώμη για την εγκαταστασία, να τα μαζέψω σε λίγο, να φτάσει τίποτα δάμε. Τι είναι τούτα ουλά. Ρούχα. Απλά, ρε παιδί, είμαι πολύ μικρό το σπίτι, δεν φορεί, δηλαδή... Μικρό. Για ποιον. Μικρό. Και για τους τρεις μας. Τι εννοείς, Ελένα. Εννοώ ότι τα μισά μου ρούχα να μείνουμε στις βαλίτσες. Για μας όλες οι ντουλάπες. Ένα λεπτό, ξαναπέτω τούτο για να το ακούσω καλά. Ήρθα. Για πάντα. Ένα λεπτό, ξαναπέτω άλλη μια φορά. Ήρθα για πάντα, τα μέρα μαζί σου. Ακόμα μια πιο δυνατά. Ήρθα για πάντα, Αντρέα μου. Άκουσες τι είπε η μαμά, είστε τα μία πάντα, ναι, είστε τα... Καταλαβαίνεις, το είσαστε τα μία πάντα.